Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τρίτη, 27 Φεβρουαρίου του 2024. Μια μέρα να φύγει και ο Κουτσοφλέβαρος, ο Κούντουρον όπως λέμε στα ποντιακά. Και να μπούμε στο Μάρτι, ένας μήνας που προετοιμάζει και μας και τη γη και τα φυτά και τα δέντρα να αφήσουμε το χειμώνα, αν έμεινε χειμώνας, να μπούμε στην Άνοιξη. Δυνατός μήνας είναι, μήνας της δημιουργίας. Ακούστε, ενώ στην Ελλάδα εγώ πιστεύω ότι αν κάνουμε μία αντικειμενική θεώρηση πώς λειτουργούν τα κράτη στην ευρύτερη περιοχή, αυτό που θα ξεχωρίσει θα είναι η Ελλάδα. Θα ξεχωρίσει από εξής βασικά χαρακτηριστικά που του λείπουν. Του λείπει το εθνικό σχέδιο. Του λείπει το εθνικό όραμα πρώτα. Του λείπει το εθνικό σχέδιο και από εκεί και μετά του λείπει και ένας στρατηγικός σχεδιασμός για βασικά ζητήματα που σχετίζονται με την οικονομία, σχετίζονται με το δημογραφικό, σχετίζονται με την ασφάλεια, τις ενόπλες δυνάμεις. Υπάρχει μια χαοτική κατάσταση. Φυσικά υπάρχουν ορισμένοι που πιστεύουν ότι αυτή η χαοτική κατάσταση και μας σώζει, γιατί αν ήταν όλα τακτοποιημένα σε κουτάκια θα μπορούσε ο εχθρός ή όποιος επιβουλεύεται τέλος πάντων την Ελλάδα και τον ελληνισμό να παρατηρήσει πώς είμαστε διαρθρωμένοι και να μας εξουδετερώσει. Αυτό το χαοτικό, λένε κάποιοι, μπορεί και να μας σώζει. Εν πάση περιπτώσει, απόδειξη αυτής της χαοτικής κατάστασης είναι το εξής, ότι η Ελλάδα, χωρίς να είναι προγραμματισμένο, απέκτησε ξαφνικά, επειδή είδε το πρόβλημα με το Roots Race και με τις καστανιές που έχει απέναντι στην Τουρκία, και πήρε χωρίς σχέδιο τα Ραφάλ και τις Μπελαρά. Και τα αποκτήσαμε αυτά επειδή είμαστε και τυχεροί, να μην πω άλλη λέξη. Ήταν δηλαδή η περίοδος που η Γαλλία είδε να φεύγει το έδαφος κάτω από τα πόδια της, να χάνει μία παραγγελία 36 δισεκατομμυρίων ευρώ από την Αυστραλία για υποβρύχια, επειδή αυτά τα αντικατέστησαν οι Αυστραλοί με αμερικάνικα πυρηνοκίνητα, και έτσι για να χρυσώσουν το χάπι στους Γάλλους είπαν άντε πάρτε από την Ελλάδα. Ήμασταν δηλαδή, και πάλι μας χρησιμοποίησαν. Υπήρχε μια πρόβλεψη να πάρουμε τέταρτη Μπελαρά. Μετά από 1,5-2 χρόνια ακυρώνεται. Και εκεί που είχαν και πάνε να πάρουν, υποτίθεται δωρεάν, τι δωρεάν, ο Κούκος Αηδόνη θα μας βγει, αυτά που είχαν απορρίψει οι ναύαρχοι, τους οποίους όμως μετά τους καθάρισαν όσους επέμεναν στα γαλλικά οπλικά συστήματα, και αναφέρομαι κυρίως στις Μπελαρά. Αυτά δείχνουν επίσης, ενώ βαράμε όχι καμπάνες, τι άλλο να κάνουμε δηλαδή, δεκαετίες τώρα για τα βήματα που κάνουν, κάθε βήμα τα παρακολουθούν, υπάρχουν άνθρωποι που παρακολουθούν κάθε βήμα που κάνει η Τουρκία, και επισημαίναμε την σημασία των εξοπλιστικών προγραμμάτων της Τουρκίας. Προπαγάνδα δεν κάνουμε, εντάξει, άλλοι κάνουν προπαγάνδα, αλλά επισημαίνουμε αυτά, δεν τα βλέπαν και κάποιοι με ξύπνησαν και λέει πάρουμε τώρα αντιτρών συστήματα, και πήγαν, πλήρωσαν ξέρω εγώ πού και πόσα. Είχαμε αμυντική βιομηχανία, τη διαλύσαμε. Όλα αυτά δείχνουν ένα κράτος που πραγματικά δεν υπάρχει παρομοιότου στην περιοχή. Την ίδια στιγμή δίπλα υπάρχει ένα κράτος το οποίο, όπως είπαμε, είναι κληρονόμος της υψηλής στρατηγικής του Βυζαντίου, η οποία του επέτρεψε να ζήσει, να επιβιώσει για 1200 χρόνια. Την υψηλή στρατηγική του Βυζαντίου την κληρονόμησε η Οθωμανική Αυτοκρατορία για άλλους 5-6 αιώνες, και αυτήν κληρονόμησε η Τουρκία. Έχει υψηλή στρατηγική και δεν κάνουμε προπαγάνδα, πρέπει να λέμε την αλήθεια. Προσέξτε τώρα τι υπάρχουν δύο ναύαρχοι στην Τουρκία, οι οποίοι κονταροχτυπιούνται και διεκδικούν την πατρότητα του δόγματος της γαλάζιας πατρίδας. Ο ένας είναι ο Τζεμ Γκιουρντενίζ και ο άλλος είναι ο Τζιχάντ Γιαϊτζή. Επαναλαμβάνω, κονταροχτυπιούνται. Ο Γκιουρντενίζ λοιπόν έδωσε μια συνέντευξη αυτές τις μέρες, μια τεράστια συνέντευξη, μπορεί να ήταν και 5.000 λέξεις. Τώρα πήρα ένα κομμάτι εδώ που είχε διαλέξει και ένας Τούρκος ακαδημαϊκός, λέει κάποια πράγματα, να δούμε ορισμένα πράγματα γιατί μας είναι πολύ χρήσιμα.
Ο υπονάβαρχος λοιπόν Τζεμ Γκιουρντενής, που θεωρείται βασικός εισηγητής, εμπνευστής και εισηγητής του δόγμα της Γαλάζιας Πατρίδας, έδωσε συνέντευξη στην δημοσιογράφο Τζανσού Τσαμλιμπέλ για την ιστοσελίδα TAF24, Τουρκία 24 δηλαδή. Και αυτήν έκανε κάποια σχόλια ο Μπασκίν Οράν, ο ακαδημαϊκός. Καλό μυαλό και από τους Τούρκους οι οποίοι σκέφτονται λογικά. Γιατί λογικά με βάση τα παραδεδεγμένα, γενικώς, όχι μόνο στην Ελλάδα, έχει λογική σκέψη. Διότι οι Τούρκοι οι άλλοι, οι περισσότεροι ακαδημαϊκοί, δεν έχουν λογική σκέψη. Η σκέψη τους είναι καναλιζαρισμένη, ας χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη, στο εθνικό σχέδιο της Τουρκίας. Με βάση αυτό σκέφτονται και κρίνουν. Ούτε διεθνές δίκαιο, ούτε λογική. Ούτε η λογική επαγωγή. Δεν έχει τέτοια πράγματα. Ο Μπασκίν Οράν είναι από τους ανθρώπους που σκέφτονται λογικά. Μας αναφέρει πρώτα για έναν άλλο ναύαρχο, που δεν είναι Τούρκο φυσικά. Ο πιο γνωστός θεωρητικός της γεωπολιτικής είναι ο ναύαρχος Μάχαν 1840-1914, ο οποίος υπερασπίστηκε την έννοια του προφανούς πεπρωμένου και υποστήριξε ότι η επέκταση των Ηνωμένων Πολιτειών σε ολόκληρη την Ήπειρο, την Αμερικανική, και ακόμη και σε ολόκληρο τον κόσμο μέσω της κυριαρχίας της θάλασσας ήταν και μία σωστή επιλογή, αλλά και ένα θεόσταλτο καθήκον. Προσέξτε, αυτό αντιγράφουν οι Τούρκοι, ότι η επέκταση στην περιοχή αλλά και σε ολόκληρο τον κόσμο της επιρροής της Τουρκίας μέσω της κυριαρχίας της θάλασσας είναι μια σωστή επιλογή και ένα θεόστατο καθήκον. Το θεόστατο αυτό, επειδή αυτός είναι και μαλιστής, δεν το λέει θεόστατο, το λέει όπως επιβάλλεται από τα εθνικά συμφέροντα, ο Γκιουρντενής. Τώρα, οι βασικές απόψεις του Γκιουρντενής, ο οποίος θεωρεί την κυριαρχία της Τουρκίας στις γύρω θάλασσες ως αναπόφευκτο δικαίωμα της Τουρκίας και καθήκον, λέει, απαντά σε ορισμένες ερωτήσεις. Λέει λοιπόν, απαντάει, όσο είμαστε στο ΝΑΤΟ, τι λέτε για το ΝΑΤΟ, το ρωτάει η κυρία, και λέει, όσο είμαστε στο ΝΑΤΟ, η Τουρκία δεν μπορεί να λύσει αυτά τα προβλήματα χρησιμοποιώντας τη στρατιωτική της ισχύ, δηλαδή να επικρατήσει στις θάλασσες. Γιατί δεν της επιτρέπεται να κάνει κάτι τέτοιο από τη συμμαχία, ενώ εναντίον της Ελλάδας. Όταν έγινε η επέμβαση στην Κύπρο, τα περιφερειακά γεωπολιτικά συμφέροντα των ΗΠΑ επέτρεψαν την επέμβαση της Τουρκίας. Ωστόσο τα πράγματα άλλαξαν μετά τη δεύτερη επέμβαση. Ας το θυμόμαστε αυτό. Λέει λοιπόν, αυτός είναι ευρασιατιστής, θα το δείτε παρακάτω. Λέει ότι το ΝΑΤΟ δεν μας επιτρέπει να αναπτύξουμε την εθνική μας στρατηγική εις βάρος του Ιράκ, της Συρίας, της Κύπρου και της Ελλάδας. Η δημοσιογράφος ρωτά, όταν διαβάζουμε ανάποδα αυτό που είπες, αυτό σημαίνει ότι η Τουρκία δεν μπορεί να λύσει τα προβλήματα του Αιγαίου με τη διπλωματία στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, αλλά μπορεί να τα λύσει μόνο χρησιμοποιώντας στρατιωτική δύναμη. Το ρωτάει η δημοσιογράφος. Απάντηση. Όσο η αμερικανική γεωπολιτική περικύκλωση της Ρωσίας και της Κίνας στην Ευρασία συνεχίζεται, οι ΗΠΑ δεν θα επιτρέψουν στην Ελλάδα και στην Τουρκία να έρθουν πιο κοντά, να τα βρούμε δηλαδή, να δράσουν μαζί και να εγκαταλείψουν τη γεωπολιτική σφαίρα επιρροής τους όταν έρθει η ώρα. Δηλαδή λέει ότι είμαστε καταδικασμένοι, Ελλάδα και Τουρκία, να είμαστε μαζί και να είμαστε και μαλωμένοι μάλλον. Αυτό εννοεί. Στο μοντέλο που υποστηρίζω μπορούμε να μιλήσουμε για μια Ευρασιατική Ένωση που προέκυψε μετά με την Ένωση του Τουρκικού Κόσμου. Το ρωτάει, εσύ ποια είναι η ιδεολογία σου, λέει, είσαι δυτικός, φιλοδυτικός, τι είσαι? Και λέει, το μοντέλο που υποστηρίζω, μπορούμε να μιλήσουμε για μια Ευρασιατική Ένωση που προέκυψε με την Ένωση του Τουρκικού Κόσμου. Αζερβαϊτζάν, Καζακστάν, Τουρκμενιστάν, Ουσμπεκιστάν, Κυργιζία και ψευδοκράτος. Βάζει και το ψευδοκράτος μέσα. Όταν κινείστε ανατολικά από την Τουρκία, μπορείτε να πάτε μέχρι το Βλαδιβοστόκ, μιλώντας τουρκικά. Η συνεργασία με τα τουρκικά κράτη ή κάποιο είδους τουρκική συμμαχία
είναι ένα όραμα που πρέπει να πραγματοποιηθεί. Αυτά τα έχουμε πει όσοι είστε τακτικοί τηλεθεατές της εκπομπής μας. Έχουμε πει ότι η Τουρκία, το δόγμα της, το εθνικό της δόγμα έχει 3 πυλώνες. Παντουρκισμός, αυτό που λέει αυτός, πανισλαμισμός, το χαλιφάτο, που το διεκδικεί η Τουρκία την ηγετική θέση, και νεοοθωμανισμός, εκεί που μας έχει εμάς την Κύπρο και την Ελλάδα ως βιλαέτια. Καλά, την Κύπρο την έχει ολόκληρη τουρκική. Λοιπόν, εδώ ο Μπασκίν Οράν λέει, αυτό περί γλωσσικής ενότητας είναι στο μυαλό του είναι, λέει. Προσωπικά, λέει ο Μπασκίν Οράν, πάντα μιλούσα αγγλικά με διπλωμάτες της Κεντρικής Ασίας, εκτός από τους διπλωμάτες του Αζερβαϊτζάν που μιλούσαν μια γλώσσα κοκτέιλ. Λέει ότι με την Κεντρική Ασία δεν μπορείς να συνεννοηθείς και προτιμούσαμε τα αγγλικά. Όμως ο δημοσιογράφος αγγίζει το πραγματικό ζήτημα. Είναι δυνατόν ο Πούτιν να επιτρέψει κάτι τέτοιο, τη δημιουργία κάποιου είδους τουρκικής συμμαχίας υπό την ηγεσία της Τουρκίας? Απάντησε. Δεν έχει σημασία αν ο Πούτιν το επιτρέπει ή όχι. Αυτό που είναι σημαντικό είναι αν αυτή η πρωτοβουλία αποτελεί απειλή για τη Ρωσία ή όχι. Η Τουρκία έχει τη γνώση και την ικανότητα να παρέχει αυτή την ισορροπία και να καθησυχάζει την Ρωσία. Τίθεται το ερώτημα. Δεν είναι τελικά η επεκτατική εξωτερική πολιτική που ακολουθεί ο Πούτιν ένα διαφορετικό είδος ιμπεριαλισμού? Ρωτάει δημοσιογράφος. Συρία, Βαλκάνια, Κάφκασος. Δεν είναι τελικά ένας ηγέτης που προτείνει άλλου είδους ηγεμονία στην παγκόσμια πολιτική ενάντια σε αυτήν που ονομάζεται ατλαντισμό? Απαντά ο Ναύαρχος. Δεν είμαι από αυτούς που πιστεύουν ότι η Ρωσία ακολουθεί επί του παρόντος ένα ιμπεριαλιστικό μοντέλο. Γιατί δεν μπορείς να είσαι ιμπεριαλιστής συνεισφέροντας μόνο 2% στην παγκόσμια οικονομία? Θεωρεί δηλαδή ότι η οικονομία της Ρωσίας είναι τόσο μικρή που δεν μπορεί να την καταστήσει ιμπεριαλιστική χώρα. Η στρατιωτική δύναμη από μόνη της δεν αρκεί για να είσαι αυτοκρατορική δύναμη. Έχει κάποιο δίκιο εδώ. Ρωτάει η δημοσιογράφος. Υπήρχε ένας Ερντογάν που δεν είχε αντίρρηση να σε φυλακίσουν άδικα για τη Βαριοπούλα. Τον χώσαν μέσα αυτόν. Αν και ξέρατε ότι ο Ερντογάν λειτουργήσε τελικά, δημιούργησε τελικά την πολιτική βούληση που σας φυλάκισε άδικα, τον υποστηρίξατε στο πραξικόπημα της 15ης Ιουλίου? Απάντηση. Έτσι είναι. Το έκανα γιατί αν πετύχαινε το πραξικόπημα θα χάναμε το κράτος εξαιτίας του δικτύου Γκιουλέν. Τώρα αναρωτιέται ο Μπασκίν Οράν. Καλά, σε πειράζει ο Γκιουλέν επειδή έχει ισλαμιστική ιδεολογία και δεν σε πειράζει ο Ερντογάν που έχει πιο σκληρή ισλαμιστική ιδεολογία? Και λέει μετά ο Γκιουρντενίζ. Εάν η απόπειρα του πραξικοπήματος στις 15 Ιουλίου ήταν επιτυχής, δεν θα είχαμε σήμερα παρουσία στην Κύπρο και θα είχε δημιουργηθεί ένα κουρδικό κράτος με πρόσβαση στη θάλασσα. Λέει λοιπόν ο Ναύαρχος ότι οι γκιουλενιστές ήταν άνθρωποι της Δύσης, θα τους υποχρέωναν οι Δυτικοί να αποσύρουν τα στρατεύματα από την Κύπρο και θα δημιουργούσαν ένα κράτος εκεί στη Ροζάβα με το Αφρίν που θα έβγαιναν στη Μεσόγειο θάλασσα. Αυτό εννοεί. Τώρα, λέει για τη συνθήκη του Μοντρέ ο ίδιος ο Γκιουρντενίζ. Φυσικά αν επιμείνετε να εφαρμόζετε στεναρά τη συνθήκη του Μοντρέ στα τουρκικά στενά, από τα οποία διέρχεται το 60% του εξωτερικού εμπορίου της Ρωσίας, και αν αντιτίθεστε στη συνεχή παρουσία ναυτικών μέσων των ΗΠΑ και του ΝΑΤΟ στον Εύξηνο Πόντο, οι συνέπειες θα είναι αυτές που υφιστάμεθα σήμερα. Δηλαδή λέει ότι η Τουρκία, επειδή εφαρμόζει τη συνθήκη του Μοντρέ, ότι υφίσταται και από τη μια και από την άλλη πλευρά συνέπειες. Και λέει ο Μπασκίν Οράν πώς είναι δυνατόν να πιστέψεις ότι αυτός είναι κεμαλιστής, γιατί λέει ο Μουσταφά Κεμάλ θεωρούσε σημαντικότερη επιτυχία του τη συνθήκη του Μοντρέ από τη συνθήκη της Λοζάνης. Γιατί η συνθήκη της Λοζάνης δεν είχε δώσει την κυριαρχία στα νησιά, στα στενά. Δεν ασκούσε κυριαρχία η Τουρκία και γι' αυτό σκύλιασαν οι Τούρκοι και ο Κεμάλ να πάνε στο Μοντρέ και να ανακτήσουν την εθνική κυριαρχία, να επεκτείνουν την εθνική κυριαρχία στα στενά. Και ήταν τότε το τραγικό λάθος της ελληνικής διπλωματίας που δεν ζήτησε να συμπεριληφθούν τα νησιά του Αιγαίου, αυτά που είχαμε τότε του Βορείου Αιγαίου, να συμπεριληφθούν στη συνθήκη του Μοντρέ. Ήταν τραγικό λάθος, γιατί χωρίς την υπογραφή της Ελλάδας δεν μπορούσε να υπάρχει συνθήκη του Μοντρέ.
Ναι, τα άλλα που λέει είναι για τον Γκιουλέν. Το ρωτάνε και για τον Ναβάλνη. Ένας πολιτικός της αντιπολίτευσης όπως ο Ναβάλνη βρίσκεται νεκρός στη φυλακή. Απάντηση. Κανένας πρόεδρος δεν θα είχε το μεγαλύτερο αντίπαλό του δεν θα ήθελε τον αντίπαλό του να σκοτωθεί στη φυλακή ένα μήνα πριν τις εκλογές. Τον ρωτάει. Τότε υπονοείται ότι οι δυτικοί αξιωματούχοι των μυστικών υπηρεσιών σκότωσαν τον Ναβάλνη στη ρωσική φυλακή. Απάντηση. Ξέρετε, η Δύση έχει τη δυνατότητα να κάνει πολλούς ελιγμούς για τα δικά της γεωπολιτικά συμφέροντα, συμπεριλαμβανομένων των επιθέσεων της 11ης Σεπτεμβρίου και του Pearl Harbor. Ερώτηση. Είστε από αυτούς που πιστεύουν ότι οι ΗΠΑ σχεδίασαν οι ίδιες την 11η Σεπτεμβρίου? Απολύτως, δεν το συζητώ. Και τελευταία ερώτηση. Τι λέτε για το θέμα του Ισραήλ? Απάντηση. Το Ισραήλ είναι επίσης ένα κράτος ασφαλείας. Λυπάμαι που το λέω αυτό, αλλά μέχρι να αποδεχθεί η αγγλοσαξονική ηγεμονία τα γεωπολιτικά μας συμφέροντα, η Τουρκία πρέπει επίσης να γίνει κράτος ασφαλείας, να μετατραπεί σε κράτος ασφαλείας, να μην υπολογίζει το διεθνές δίκαιο και να κάνει ό,τι επιβάλλει το εθνικό της συμφέρον, λέει η Τουρκία. Αλλά αυτό, λέει, πρέπει να αποφύγουμε να αποδεχθεί η αγγλοσαξονική ηγεμονία τα γεωπολιτικά συμφέροντα της Τουρκίας. Κοίτα, χάνουμε στρατιώτες κάθε μήνα, εννοεί από τους Κούρδους. Γιατί? Εάν επιτρέψουμε την ίδρυση ενός κουρδικού κράτους με πρόσβαση στη θάλασσα στον νότο μας, εάν αποσυρθούμε από τα ψευδοκράτος, τότε δεν θα υπάρχει λόγος να είμαστε κράτος ασφάλειας. Αυτό είναι μια επιλογή. Μήπως είστε φιλορώσος, τον ρωτάει η δημοσιογράφος. Όχι, σίγουρα δεν είμαι. Είμαι κεμαλιστής. Αλλά ισχυρίζομαι ότι αν ζούσε σήμερα ο Κεμάλ, θα τον έλεγαν και αυτόν φιλορώσο λόγω των θέσεων που είχε. Αυτά με τον Τούρκο. Θεωρώ ότι έχει μέσα πράγματα τα οποία πρέπει να μας απασχολήσουν. Αυτό το θεόσταλτο καθήκον και η αποστολή να επικρατήσει η Τουρκία, λέει, έτσι το θέλει ο Αλλάχ, να επικρατήσει στις θάλασσες με την ναυτική δύναμη. Πρέπει η Ελλάδα, δηλαδή είναι αυτό που λέμε σηκώθηκαν τα πόδια να χτυπήσουν το κεφάλι. Η Τουρκία ναυτική δύναμη που δεν είχε ποτέ ναυτικούς, όσο το πολεμικό ναυτικό της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, στο πολεμικό ναυτικό ήταν μόνο Έλληνες. Μετά το 1923 ήταν περισσότεροι είτε Λαζοί είτε εξισλαμισμένοι Έλληνες στο τουρκικό πολεμικό ναυτικό. Ξέρετε, όταν πήγα τα πρώτα χρόνια του 1992 στην Τουρκία και πήγαινα σε θάλασσες σε διάφορες, έβλεπα τους Τούρκους που έρχονταν από το εσωτερικό, τότε δεν είχαν και πολλά αυτοκίνητα, δεν είχαν τις δυνατότητες μετακίνησης, και ξέρετε, Τούρκοι άντρες και γυναίκες έβλεπαν τη θάλασσα. Λοιπόν, παρακολουθούσα τους ανθρώπους λοιπόν που ερχόντουσαν το καλοκαίρι στη θάλασσα και παρατηρούσαν τη θάλασσα από τα 10-15 μέτρα. Θέλω να το, πραγματικά είναι δύσκολο να το πιστέψει κανείς. Δεν υπάρχει δόση υπερβολής. Από τα 10-15 μέτρα δεν έβασαν το ποδαράκι τους μέσα. Διότι έτσι ήταν ο λαός, δεν είχα σχέση με τη θάλασσα. Επαναλαμβάνω, οι περισσότεροι που είναι ψαράδες, τους βλέπετε, οι περισσότεροι είναι κριτικοί μουσουλμάνοι που εξεδιώχθησαν ως προδότες από τους χριστιανούς μουσουλμάνους της Κρήτης και είναι από το Αϊβαλί μέχρι τη Μερσίνα κάτω. Στις περισσότερες παράλιες πόλεις οι ψαράδες είναι είτε κριτικοί που μιλάνε ακόμα κριτικά μουσουλμάνοι, είτε πόντι ελληνικής καταγωγής εξισλαμισμένοι, είτε Λαζοί. Και τώρα λοιπόν αυτό το κράτος, ακριβώς επειδή έχει όραμα, έχει σχέδιο, το κράτος, τα έγκατα του κράτους παράγουν στρατηγική και την υλοποιούν οι κυβερνήσεις, όποιος και να είναι κυβερνήτης, Απλά ο Ερντογάν το επέκτηνε και με τα νεοοθωμανικά και τα λοιπά, κατά τα άλλα, και τα ισλαμιστικά και τα νεοοθωμανικά. Κατά τα άλλα, ο μεγαλοειδεατισμός υπήρχε πάντα στο τουρκικό κράτος και εκφράζεται, όπως είπαμε, από τον Γκιουρντενής. Έχουμε στη λογική αυτή που μέσα σ' άκρες μας είπε ο Γκιουρντενής, υπακούει και το πρόγραμμα το ναυπηγικό της Τουρκίας που θα έχουν κάποια στιγμή 15-20 φρεγάτες και πόσα υποβρύχια. Έχουμε χάσει λογαριασμό. Κρατήστε τα όλα αυτά. Τώρα, πριν περάσω στο δεύτερο θέμα, να πω ότι σαν σήμερα το 1943 πέθανε ο Κωστής Παλαμάς. Ένας
εμβληματικός ποιητής. Από ό,τι θυμάμαι δεν διδάσκεται η ποίηση στα Ελληνόπουλα, παρότι είμαστε έθνος ποιητών. Να πιάσουμε από την Οδύσσεια και να φτάσουμε μέχρι 2 νομπελίστες, παρ' όλα αυτά δεν διδάσκεται. Όταν πέθανε η κηδεία το μετατράπηκε σε μια αντιναζιστική, αντιφασιστική, αντικατοχική διαδήλωση στην Αθήνα, έγινε χαμός. Έτσι στη μνήμη του Κωστή Παλαμά θα απαγγείλω ένα ποίημά του που σχετίζεται και με το Διγενή Ακρίτα. Να πούμε καταρχάς ο Διγενής Ακρίτας ήταν από μάνα Ελληνίδα και από πατέρα Λευκοσύρο. Δηλαδή από μια φυλή, οι Λευκοσύροι κατοικούσαν στην περιοχή της Συριάς Άκρα, λεγόταν το ακροτήριο που δημιουργεί το λιμάνι της Συνόπης. Εκεί ζούσαν οι Λευκοσύροι, άρα γι' αυτό λεγόταν Διγενής, από 2 γέννη, και έγραψε ένα ποίημα ο Διγενής και ο Χάροντας. Καβάλα πάει ο Χάροντας τον Διγενή στον Άδη κι άλλους μαζί. Κλαίει, δέρνεται τ' ανθρώπινο κοπάδι και τους κρατεί στο αλόγου του δεμένου στα καπούλια, της λεβεντιάς στον άνεμο, της ομορφιάς στην πουλια. Και σαν να μην τον πάτησε το χάρο το ποδάρι, ο Ακρίτας μόνο ατάραχα κοιτάει τον καβαλάρι. Ο Ακρίτας είμαι, Χάροντα, δεν περνώ με τα χρόνια. Μ' και δεν μένιωσες στα μαρμαρένια αλόνια. Εγώ είμαι η ακατάλητη ψυχή των Σαλαμίνων, στην Εφτάλοφη έφερα το σπαθί των Ελλήνων, Κωνσταντινούπολη εννοεί. Δεν χάνομαι στα τάρταρα, μονάχα ξαποσταίνω. Στη ζωή ξαναφαίνομαι και λαούς ανασταίνω. Αιωνία η μνήμη του Κωστή Παλαμά. Ξέρετε, επειδή το γραφείο μας ήταν εδώ κάποτε στην οδό Τσάτσου και το βιβλιοπωλείο είναι στη Φιλελλήνου 14 πλατεία Συντάγματος, πολλές φορές πηγαίνοντας προς το Άνω Κουκάκι περνώ μέσα από την πλάκα και εκεί σε ένα στενό είναι η κατοικία του Κωστή Παλαμά, η οποία είναι γεμάτη αφοδεύουν εκεί, επειδή είναι στενό και σκοτάδι, αφοδεύουν, κατουράει ο κόσμος, βρώμα και δυσοδεία και εγκαταλειμμένοι. Αυτό είναι το κράτος που σας έλεγα. Αυτό. Δηλαδή λαιλατούν τον πλούτο των Ελλήνων οι πολιτικοί μαζί με τους κολλητούς τους και δεν βρήκαν κεφάλαια να αποκαταστήσουν αυτή την κατοικία. Τώρα ξέρετε γιατί την αποκαθιστούν, άκουσαν την αποκαθιστούν. Γιατί γειτνιάζει με την κατοικία της κυρίας Υπουργού Πολιτισμού. Είναι δίπλα, είναι μεσοτυχία, όμορα τα οικόπεδα, σου λέει να βελτιώσουμε λίγο και την οικογένειά μας. Γι' αυτό, όχι από εθνική ευαισθησία απέναντι σε αυτόν τον μεγάλο Έλληνα. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο θέμα, να δούμε τι γίνεται εκεί. Έφυγε σήμερα, νομίζω, η φρεγάτα Ύδρα. Πήγε ο Δένδιας, την αποχαιρέτησε, έβγαλε την ομιλία του εκεί στο προσωπικό της φρεγάτας. Χθες ελήφθη η απόφαση από το Κυβερνητικό Συμβούλιο Εθνικής Εξωτερικών και Άμυνας, από το ΚΙΣΕΑ. Είναι μια δύσκολη αποστολή. Μια δύσκολη αποστολή σε μια περιοχή εξαιρετικά επικίνδυνη. Είναι θέατρο πολέμου τώρα εκεί, παρότι είναι ακήρυκτος πόλεμος, οι Χούθοι δεν είναι κράτος. Εν πάση περιπτώσει, από τη στιγμή που είναι εκεί οι Βρετανοί και οι Αμερικανοί και έχουν ξοδέψει δισεκατομμύρια για να αντιμετωπίσουν τους Χούθοι, παρόλα αυτά φαίνεται ότι το πλωστάσιο τους δεν έχει δεχτεί ισχυρό πλήγμα, ούτε η μαχητική τους ισχύ. Άρα η Ελλάδα συμμετέχει σε μια αποστολή της Ευρωπαϊκής Ένωσης που έχει την ελληνική ονομασία Ασπίδες. Ο διοικητής στη Ξηράς, στη Λάρισα, είναι ένας Έλληνας ναύαρχος. Για να δούμε ποιος είναι εδώ. Ενώ στη θάλασσα είναι ο αρχιπλήρχος Βασίλειος Γρυπάρης. Είναι ο διοικητής, ενώ ο εμπλό διοικητής είναι ο κυβερνήτης του Ιταλικού Αντιτορπεδικού D554. Τώρα, έχουμε, όσον αφορά την φρεγάτα Ύδρα, είναι η πιο σύγχρονη ελληνική φρεγάτα με τις περισσότερες δυνατότητες και αντιαεροπορικές και αντιπλοϊκές. Έχει μια σειρά από οπλικά συστήματα, δεν χρειάζεται τώρα να τα πούμε.
απέκτησε και δυνατότητα αντι-drone προστασίας για μία ακτίνα 2 χιλιόμετρων γύρω από την φρεγάτα, με μάλιστα ένα μηχάνημα ελληνικής κατασκευής, κάτι φαίνεται ότι κινείται. Την ίδια στιγμή συμμετέχουν στην επιχείρηση όπως είπαμε το Ιταλικό αντιτορπεδικό D554, η γερμανική φρεγάτα F222 Essen, η γαλλική φρεγάτα DX53, τα πλοία το Ιταλικό, το Γερμανικό και το Γαλλικό ασφαλώς έχουν περισσότερες δυνατότητες, και εδώ για άλλη μια φορά και να ντρεπόμαστε και να προβληματιζόμαστε και να παίρνουμε αποφάσεις. Ο ελληνικός στόλος, δηλαδή η Ελλάδα που έχει το μεγαλύτερο στόλο αναλογικά στον κόσμο εμπορικό στόλο, ο πολεμικός μας στόλος είναι ο φτωχός συγγενής της Μεσογείου. Εκεί καταντήσαμε. Ας προβληματιστούν λοιπόν αυτοί που κατήντησαν τη χώρα έτσι. Εμείς λοιπόν ευχόμαστε να έχει κάθε επιτυχία η αποστολή, επειδή είναι ευρωπαϊκή αποστολή θεωρώ ότι πολύ δύσκολα θα μπορούσαμε να αρνηθούμε. Όσον αφορά τα ελληνικά πλοία, εννοώ του εμπορικού ναυτικού, προτιμότερο θα ήταν να επιδιώξουμε μια πολιτική συμφωνία. Αυτό φυσικά θα είχε επιπτώσεις στις σχέσεις μας και με την Αμερική και με άλλους. Εν πάση περιπτώσει, τώρα επιλέξαμε αυτό, είναι ευρωπαϊκή απόφαση, συμμετέχουμε, ευχόμαστε όλα να πάνε καλά. Τώρα υπάρχει μία επιλογή του κυρίου Δένδια να επιλέξουμε το ελληνικό στρατός, οι ελληνικές ένοπλες δυνάμεις να επιλέξουν το φινλανδικό μοντέλο, το οποίο το έχω μελετήσει, το έχω διαβάσει. Αν βρούμε χρόνο θα κάνουμε μια αναφορά σε αυτό. Πάντως αυτός ο οποίος το πρότεινε δεν θα πρέπει να έχει μυρουδιά από τον ελληνικό στρατό. Μυρουδιά, επαναλαμβάνω. Δεν πρέπει να έχει μυρουδιά από τον ελληνικό στρατό, ούτε από τις ανάγκες, ούτε από το δόγμα. Άλλαν άλλων. Λοιπόν, έχουμε μια πολύ σημαντική εξέλιξη. Μέχρι τις 31 Μαρτίου του 2024 με Ναύτεξ έχουμε δεσμεύσει ο σταθμός του Ηρακλείου έχει δεσμεύσει μια πολύ μεγάλη περιοχή νότια και νοτιοδυτικά της Κρήτης για τρισδιάστατες έρευνες από το νορβηγικής προέλευσης ερευνητικό σκάφος Ramform Υπερίων. Αυτό λοιπόν θα κάνει, ξεκίνησε ήδη από τις 22 Φεβρουαρίου να κάνει τις τρισδιάστατες έρευνες, δηλαδή αυτό που έκανε περίπου το Rouge Race, απλώνει τα καλώδια και κάνει ηχοβολισμό στον βυθό και με μια διαδικασία παίρνει πίσω τα κύματα και έτσι σχηματίζονται οι εικόνες του κοιτάσματος, των κοιτασμάτων που υπάρχουν στο υπέδαφος. Και από 3 άλλα πλοία, σκάφη υποστήριξης, υποστηρίζεται αυτό το πλοίο. Οι έρευνες γίνονται για λογαριασμό της ExxonMobil, της κοινοπραξίας ExxonMobil και Hellenic Energy. Υπογράφηκε η σύμβαση παραχώρησης δικαιωμάτων 3 Οκτωβρίου του 2019 σε αυτές τις εταιρείες. Το 30% είναι στα ΕΛΠΕ, Hellenic Energy, και το 70% που είναι και εντολοδόχος είναι στην ExxonMobil. Θεωρώ ότι είναι εξαιρετικής σημασίας αυτή η κίνηση. Μέσα στο 2024 πιθανότατα να έχουμε πολύ γρήγορα και τα αποτελέσματα των τρισδιάστατων ερευνών και στη συνέχεια θα αποφασιστεί να πάμε σε ερευνητική γεώτρηση, που σημαίνει μία κίνηση κόστους 100 με 150 εκατομμυρίων δολαρίων ή ευρώ. Θα αποφασιστεί λοιπόν, οι εκτιμήσεις υπάρχουν που λένε ότι είναι θετικές, ότι υπάρχουν προοπτικές να είναι θετικά τα αποτελέσματα της τρισδιάστατης, γιατί κατά την άποψή μου έχουν κάνει άλλοι μυστικές έρευνες, αυτό λένε οι πληροφορίες μου, χρόνια πριν στην περιοχή και ξέρουν τι υπάρχει. Άρα
είναι τεράστια σημασίας, όχι για οικονομικούς λόγους, για άλλους λόγους, τους οποίους δεν θέλω να αναφέρω τώρα, για να μην δίνουμε και ιδέες σε κάποιους και πλήττουν τα εθνικά μας συμφέροντα. Πάντως είναι τεράστια σημασίας για τα εθνικά μας συμφέροντα. Τώρα, ο Τατάρ, ο πρόεδρος του ψευδοκράτους, επιδιώκει την πρόσκληση από την Κυργιζία, επίσημη πρόσκληση για να συμμετάσχει στον οργανισμό τουρκικών κρατών που θα γίνει στο Μπακού τον Ιούνιο ή τον Ιούλιο. Όχι, μισό λεπτό. Λέει καταρχάς, η Τούδου Βουκού, λέει ο Τατάρ, είναι μέλος παρατηρητής του Οργανισμού Τουρκικών Κρατών που έγινε ομόφωνα δεκτό μετά από πρόταση του Ερντογάν. Ομόφωνα δεκτό το ψευδοκράτος ως παρατηρητής. Στο Καζακστάν δεν τον προκάλεσε, λέει, όταν διοργάνωσε τη Σύνοδο Κορυφής και παραπονείται γι' αυτό. Περιμένουμε την πρόσκληση στην Κυργιζία για τη Σύνοδο Κορυφής που θα πραγματοποιηθεί τον Οκτώβριο. Στο Αζερβαϊτζάν θα γίνει μια άλλη σύνοδος, όχι κορυφής, και εκεί θα πάμε με χαράλι. Είπε, η αναγνώριση δεν είναι εύκολη. Είπε διάφορα, ότι θέλουμε, δεν πρόκειται να επανέλθουμε στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, θέλουμε κυριαρχική ισότητα κτλ. Μια άλλη σημαντική επίσκεψη, πριν από 10 ημέρες, 15, επισκέφθηκε την Κύπρο ο πρόεδρος της Γερμανίας. Τώρα επισκέπτεται την Κύπρο ο πρόεδρος για 2 μέρες, ο Ματαρέλα, Σέρτζιο Ματαρέλα, ο πρόεδρος της Ιταλίας. Είναι σημαντική, έκανε σημαντικές δηλώσεις. Είναι πολύ σημαντικές αυτές οι επισκέψεις, γιατί εθνικός στόχος της Τουρκίας ήταν η απονομιμοποίηση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Αυτός ο στόχος κατέστη κατά κάποιο τρόπο ανέφικτος με την είσοδο της Κυπριακής Δημοκρατίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και όσο γίνονται τέτοιες επισκέψεις ή συνεργασίες Κυπριακής Δημοκρατίας με άλλους ή με κράτη ή με και οργανισμούς, τόσο ισχυροποιείται η διεθνή της θέση της και αποδυναμώνεται η θέση της Τουρκίας ότι η Κυπριακή Δημοκρατία είναι εκλειπούσα από το 1963-64, έτσι λένε οι Τούρκοι. Τώρα, είπε ο Ματαρέλα, ακούστε τι είπε. Μιλώντας μέσω διαρμηνία, έκανε λόγο για τη θλιβερή επέτειο της συμπλήρωσης 50 χρόνων από την τουρκική εισβολή, λέγοντας ότι πρέπει επιτέλους να λυθεί το Κυπριακό, που είναι θεμελιώδος σημασίας για την ισορροπία στη Μεσόγειο, όχι μόνο για την Κύπρο, αλλά για όλες τις μεσογειακές χώρες και τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τόνισε τη στήριξη της χώρας του σε λύση διζωνικής δικοινοτικής ομοσπονδίας. Τι να πει ο άνθρωπος, αφού εμείς αυτό στηρίζουμε, σύμφωνης με τα ψηφίσματα των ΗΠΑ. Παράλληλα, χαιρέτησε την κάθοδο της προσωπικής απεσταλμένης του Γενικού Γραμματέα ΗΠΑ, που έχει, όπως είπε, δύσκολο έργο μπροστά της. Να πούμε ότι ο Ματαρέλα είναι πρόεδρος της Ιταλίας. Η εθνική κρατική εταιρεία πετρελαίων, ενέργειας και πετρελαίων της Ιταλίας λέγεται Eni, η οποία έχει 3-4 θαλασσοτεμάχια και μάλιστα πρόσφατα είχαμε και θετικά αποτελέσματα στην γεώτρηση στο κοίτασμα Κρόνος 2. Άρα, πέρα από πολιτική σημασία, έχει και μια άλλη σημασία. Οικονομική, ενεργειακή η παρουσία του κυρίου. Πάντως τον είδα φωτογραφίες, πήγε στη γραμμή εκεί που είναι με τα βαρέλια, τα μπλε άσπρα, που χωρίζεται στο τείχος της ντροπής που χωρίζεται η Λευκοσία. Ωραία. Λοιπόν, κλείνοντας το δεύτερο θέμα, να σας πω ότι τον Ιανουάριο η Τουρκία του Ερντογάν, που βρίζει το Ισραήλ, που το προσβάλλει, που είναι υπέρ της Χαμάς, προσέξτε τι εξαγωγές έκανε. Χάλιβας 35 εκατομμύρια, σίδερος 22 εκατομμύρια, χημικά προϊόντα 46 εκατομμύρια, φαγητά, κάτι τρόφιμα 21 εκατομμύρια, ελιές 2,5 εκατομμύρια, φρούτα και λαχανικά 10.800, τσιμέντο 20 εκατομμύρια, φρέσκα λαχανικά 4 εκατομμύρια, νερό και ζωοτροφές 5 εκατομμύρια και κάτι λέει εξαρτήματα μηχανών περίπου 7 εκατομμύρια. Σύνολο 175 εκατομμύρια δολάρια εξαγωγές τον Ιανουάριο τώρα.
Δηλαδή, συγγνώμη, αν δεν τους έβριζε τους Ισραηλινούς και δεν τους πρόσβαλε, πόσες εξαγωγές θα έκανε? Εδώ κάτι γίνεται λοιπόν, γι' αυτό το λέμε αυτό πάντα, ότι άλλο στα λόγια, μην βλέπετε τι γίνεται στα λόγια, δείτε τι γίνεται στην πράξη, γιατί δείτε τι γίνεται και κάτω από το τραπέζι. Εννοώ για τους εθνικούς σχεδιασμούς, για τα χέρια που βάζουμε πάνω και τα λοιπά, υπάρχουν και άλλα πράγματα, εντάξει. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο Ισραήλ. Καταρχάς ανακάλυψαν ένα υπόγειο δίκτυο που συνδέει το βόρειο με το νότιο τμήμα της λωρίδας της Γάζας, που περνάει, λέει, κάτω πέρασε κάτω από ένα κέντρο τουρκο-παλαιστινιακό και από ένα πανεπιστήμιο και από ένα νοσοκομείο. Βρήκαν διάφορα πράγματα μέσα. Οι ανθρωπιστικές οργανώσεις κατηγορούν και πάλι το Ισραήλ ότι ενώ η απόφαση του δικαστηρίου της Χάγης έλεγε στο Ισραήλ να καταβάλει κάθε προσπάθεια για να αποτρέψει τη γενοκτονία στο πολιορκούμενο έδαφος, ιδιαίτερα μετά από αυτήν την προτροπή του Διεθνούς Δικαστηρίου, έχει μειωθεί στο 50% ή και στο 70%. Κατά 70%, μόνο το 30% περνάει η ανθρωπιστική βοήθεια έκτοτε, και λένε ότι παραβιάζει, και αυτά τα λένε διάφορες, και η UNRWA αλλά και δύο άλλες μη κυβερνητικές οργανώσεις. Οι Ορδανικές ένοπλες δυνάμεις, η Ορδανική πολεμική αεροπορία έκανε ρήψεις με 3 C-130 και ένα γαλλικό και έριξαν νομίζω 8-10 τόνους τροφή, έτοιμα φαγητά υψηλής διατροφικής αξίας, λέει, αλλά και φαρμακευτικό υλικό με αλεξίπτωτα κατά μήκος της παράλιας γραμμής της λωρίδας της Γάζας. Και εκεί με αυτόν τον τρόπο μπορούν κατά κάποιο τρόπο να καλύψουν μέρος των αναγκών, ιδιαίτερα με τις τροφές υψηλής διατροφικής αξίας, γιατί ξέρετε αλλιώς τρώνε αλεύρια και κάτι τέτοια. Τώρα, είμαστε κοντά σε συμφωνία ανταλλαγής ομήρων και κρατουμένων, 1/10. Για κάθε έναν όμηρο που θα απελευθερώνει η Χαμάς, θα απελευθερώνουν 10 κρατούμενους το Ισραήλ, με την υπόσχεση ότι δεν θα τους ξανασυλλάβει. Και έτσι, σε πρώτη φάση, σε αυτή τη φάση που περιμένουμε εντός των ημερών να υπογραφεί συμφωνία, η Χαμάς θα αφήσει 40 Ισραηλινούς, νεαρούς αγόρια και κορίτσια και ανθρώπους πάνω από 50 ετών, λέει, και 400 θα απελευθερώσει το Ισραήλ. Για 6 εβδομάδες θα έχουμε κατάπαυση του πυρός, στη διάρκεια δηλαδή, όπως λέμε εδώ και μέρες, στη διάρκεια του Ραμαζανιού κατά πάσα πιθανότητα θα έχουμε κατάπαυση. Ο Biden δήλωσε ότι το Ισραήλ συμφώνησε να αναστείλει τις στρατιωτικές του επιχειρήσεις στη Γάζα την περίοδο του Ραμαζανιού, το οποίο διαρκεί από τις 10 μέχρι τις 9 Απριλίου. Το Ραμαζάνι φτάνει και υπάρχει συμφωνία των Ισραηλινών που προβλέπει ότι δεν θα εμπλακούν σε επιχειρήσεις στη διάρκεια του Ραμαζανιού, ώστε να μας δοθεί χρόνος για να βγάλουμε όλους τους ομήρους, είπε ο Biden σε συνέντευξη στο NBC. Επίσης ο Biden πρόσθεσε ότι το Ισραήλ δεσμεύτηκε ότι πρώτα θα φύγουν οι Παλαιστίνοι από τη Ράφα και μετά θα επιτεθεί όταν. Τώρα, υπάρχει είπαν ότι αυτές τις 6 εβδομάδες θα δώσουν την άδεια και τη δυνατότητα να κτίσουν ορισμένα ιατρεία και κάποια σχολεία, δεν ξέρω, να τα ξαναχτίσουν αυτά που γκρεμίστηκαν από τους... στο Bloomberg Opinion, ο Mark Champion κάνει μια αναφορά στο μονοσέλιδο σχέδιο του Νετανιάχου που μιλά για την επόμενη μέρα στη Γάζα και λέει ότι ενώ στην ουσία έχει αντιφάσεις μέσα, που λέει ότι θα μειωθεί κατά πολύ η έκταση της Γάζας γιατί θα κάνουν ζώνες ασφάλειας, ότι θα μεταφερθούν στρατεύματα μεταξύ της Γάζας και της Αιγύπτου, ότι δεν θα έχει η Γάζα πλέον επαφή με την Αίγυπτο, ότι όλα αυτά είναι προβλήματα, ότι στην ουσία δεν αφήνεται ενδεχόμενο να γίνει Παλαιστινιακό κράτος και όλα αυτά, αλλά εν πάση περιπτώσει λέει αποτελεί μια αφετηρία. Αυτόν τον Μπορέλ πραγματικά ενώ ήταν, ας πούμε, τη λέξη κοιμισμένος, τώρα τελευταία το βλέπω να... Την άποψη ότι το Ισραήλ ενθάρρυνε την ανάπτυξη του Παλαιστινιακού κινήματος Χαμάς για να διχάσει τους Παλαιστίνιους, επανέλαβε σήμερα ο
επικεφαλής της Ευρωπαϊκής Διπλωματίας Ζωζέπ Μπορέλ. Όταν ρωτήθηκε σε ένα φόρουμ στη Μαδρίτη για τις αμφιλεγόμενες δηλώσεις που έκανε τον Ιανουάριο, όταν είπε ότι το Ισραήλ δημιούργησε και χρηματοδότησε τη Χαμάς, ο σοσιαλιστής Ισπανός πολιτικός επέμεινε στην άποψή του. Το ότι το Ισραήλ πρόθεσε το διχασμό των Παλαιστινίων, δημιουργώντας μία δύναμη που θα εναντιονόταν στη Φατάχ, είναι μία αδιαμφισβήτητη αλήθεια. Δεν λέω ότι την χρηματοδότησε στέλνοντας μια επιταγή, αλλά ότι διευκόλυνε την ανάπτυξη της Χαμάς, είπε ο Μπορέλ. Ο Μπορέλ είπε ότι αναφέρεται σε μια γνωστή φράση του Νετανιάχου, που την είπε δημοσίως ενώπιον της κοινοβουλευτικής του ομάδας, όπου έλεγε ότι όσοι αντιτίθενται στη λύση των δύο κρατών θα έπρεπε να διευκολύνουν τη χρηματοδότηση της Χαμάς. Και λέει, να, αυτός το είπε, άρα και εγώ απλά το... Είπαμε ότι η Χαμάς ιδρύθηκε το 1987 από άτομα που προέρχονται από τη μουσουλμανική αδερφότητα και το 2000 ήταν αντίθετη με την Φατάχ του Αραφάτ. Το 2007 πήρε υπό τον έλεγχό της τη λωρίδα της Γάζας. Ο Μπορέλ επίσης διεκδίκησε το δικαίωμά του να επικρίνει την κυβέρνηση του Νετανιάχου χωρίς να κατηγορείται για αντισημιτισμό. Αυτό δεν με εμποδίζει να θεωρώ ότι η Ισραηλινή στρατιωτική απάντηση στη Γάζα είναι δυσανάλογη, επειδή προκάλεσε υπερβολικό αριθμό θυμάτων μεταξύ των αμάχων, είπε. Σημείωσε εξάλλου ότι όλος ο κόσμος φαίνεται να συμφωνεί με αυτό και με τη λύση δύο κρατών, εκτός από την κυβέρνηση Νετανιάχου που εμποδίζει αυτή τη λύση εδώ και 30 χρόνια. Τα έχω σε άγρια. Τώρα, σύμφωνα με τους Financial Times, το Ισραήλ σχεδιάζει να αυξήσει το χρέος κατά $60 δισεκατομμύρια της χώρας, να αυξήσει τους φόρους, τις αμυντικές δαπάνες, να σταματήσουν οι κρατικές προσκλήψεις και να διπλασιαστούν οι φόροι. Το τελευταίο τρίμηνο η Ισραηλινή οικονομία συρρικνώθηκε κατά 20%, 300.000 έφεδροι κλήθηκαν για στρατιωτική θητεία, δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι αναγκάστηκαν να μετακινηθούν βόρεια και νότια και από το Λίβανο και κοντά στην Γάζα. 150.000 Παλαιστίνοι εργάτες δεν έρχονται πια από τη Δυτική Όχθη για να δουλέψουν. Υπάρχει τεράστια έλλειψη εργατικού δυναμικού και κοινωνική στασιμότητα. Λέει ότι 800.000 άνθρωποι αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν τις θέσεις τους. 700.000 έως 1 εκατομμύριο Ισραηλοί έφυγαν από τη χώρα. Δεν υπάρχει εργατικό δυναμικό, λέει, λείπουν οι Παλαιστίνοι. Επίσης το αδιέξοδο στο βορρά και στο νότο το είπαμε. Το Υπουργείο Οικονομίας και Βιομηχανίας του Ισραήλ δημοσίευσε τα ακόλουθα στατιστικά στοιχεία για την κατάσταση μετά τις 7 Οκτωβρίου. Ο τουρισμός στο Ισραήλ μειώθηκε κατά 70 με 75%. Το 7% των πολιτών εκτοπίστηκαν στο εσωτερικό, είτε από το βορρά είτε από το νότο, και το 14% των πολιτών με διπλή υπηκότητα εγκατέλειψαν τα κατεχόμενα. Ο διοικητής της Τράπεζας του Ισραήλ: υπάρχει μεγάλη βεβαιότητα και η επέκταση του πολέμου στο βορρά θα έχει ακόμα μεγαλύτερες συνέπειες για την οικονομία. Τώρα, χθες είπαμε ότι το Ισραήλ χτύπησε κάπου ένα αυτοκίνητο και σκότωσε 2 άτομα της Χεσμολάχ. Ακολούθησε κατάρριψη ενός μη επανδρωμένου αεροσκάφους αξίας $2 εκατομμυρίων του Ισραήλ από αντιαεροπορικό πύραυλο ιρανικής κατασκευής της Χεσμολάχ. Μετά το Ισραήλ απάντησε στη Μπεκά, στο Μπάλμπεκ, και χτύπησε την αντιαεροπορική μονάδα της Χεσμολάχ με αεροπορική επιδρομή. Και στη συνέχεια με 100 ρουκέτες, οι 60 έπεσαν σε μια αεροπορική βάση στα υψώματα του Γκολάν και άλλες έπεσαν στην βάση ραντάρ της πολεμικής αεροπορίας του Ισραήλ στο Μερόν. Τώρα, το Ιράν προτείνει πυρηνικό αφοπλισμό. Ο Ιρανός υπουργός εξωτερικών Χουσέιν Αμίρ Αμπτουλαχιάν είπε ότι το Ισραηλινό καθεστώς αποτελεί τον πιο άμεσο και απτό κίνδυνο όχι μόνο για τους ανυπεράσπιτους Παλαιστίνιους και για την περιοχή της ευρύτερη περιοχή, αλλά για ολόκληρο τον κόσμο. Είναι αναγκαιότητα ο πυρηνικός αφοπλισμός, και ενώ γίνεται αυτό, η Διεθνής Υπηρεσία Ατομικής Ενέργειας, που είναι αρμόδια αριθμιστική αρχή του ΟΗΕ, δήλωσε ότι για πρώτη φορά το Ιράν μείωσε το εμπλουτισμένο ουράνιο κατά 5%. Λέει, το επίπεδο ουρανίου υψηλού βαθμού εμπλουτισμού 60% του Ιράν έχει μειωθεί κατά 5% από τον Νοέμβριο
ύστερα από αύξηση κατά 5% το προηγούμενο τρίμηνο. Ενώ είχε αυξηθεί, τώρα λέει από τον Νοέμβριο και δόθε μειώθηκε κατά 5%. Πάντως λέει ότι διαθέτουν 125 κιλά, λέει, σε εμπιστευτική τριμηνιαία έκθεσή της που αισθάνει στα κράτη-μέλη τη Δευτέρα, η Διεθνής Υπηρεσία Ατομικής Ενέργειας ανέφερε συγκεκριμένα ότι το Ιράν μείωσε τα αποθέματα του εμπλουτισμένου ουρανίου κατά 6,8 κιλά στα 121,5 κιλά σε σχέση με τα τέλη Οκτωβρίου. Αλλά παρόλα αυτά διατηρεί τη δυνατότητα να κάνει βόμβα μέσα σε μερικές εβδομάδες, καθότι χρειάζονται τουλάχιστον 42 κιλά ουρανίου εμπλουτισμένο έως 60% για να κατασκευάσει μία πυρηνική βόμβα. Έχει 120 κιλά, κάνει 3 πυρηνικές βόμβες δηλαδή. Λοιπόν, αυτά είπαμε για τις ρουκέτες. Η Χούθη, ο στρατός των ΗΠΑ χθες κατέστρεψε drones και πυράβλους κρούζ των ανταρδών Χούθη, όπως ανακοίνωσε το Μεικτό Διοικητήριο των Ενόπλων Δυνάμεων. Είπε 3 τηλεκατευθυνόμενα μη επανδρομένα σκάφη επιφανείας, αεροσκάφη στη θάλασσα, κινητά συστήματα εκτόξευσης πυράβλων κρούζ κατά πλοίων επιφανείας και τηλεκατευθυνόμενο μη επανδρομένο αέριο όχημα μιας κατεύθυνσης που αντίστοιχα ετοιμάζονταν να εξαπολυθούν εναντίον πλοίων στην Ερυθρά Θάλασσα και βρίσκονταν πάνω από την Ερυθρά Θάλασσα, καταστράφηκαν από τις δυνάμεις στο CENTCOM. Τώρα, μια άλλη πολύ σημαντική ενέργεια που αυτό αφορά και το ΝΑΤΟ και τη Δύση, όχι για τώρα, για μελλοντικά, 4 υποβρύχια καλώδια επικοινωνίας μεταξύ Σαουδικής Αραβίας και Τζιμπουτί, δηλαδή ενώνουν την Αφρική, Ευρώπη-Αφρική με την Ασία, καταστράφηκαν. Και λέει γίνονται προσπάθειες τώρα να τα... καταρχάς διακόπηκε η επικοινωνία μεταξύ Ευρώπης και Ασίας, που εξασφαλίζονταν από αυτά τα 4 καλώδια, και γίνεται με άλλους τρόπους, με άλλα δίκτυα. Αυτό λοιπόν αν γίνει στον Ατλαντικό θα τεναχτούν όλα στον αέρα. Τα καλώδια που υπάρχουν εκεί είναι μεγάλο θέμα και ξέρω ότι απασχολεί το ΝΑΤΟ αυτό. Χθες λοιπόν ένας 25χρονος Αμερικανός μηνίας, ο Άρον Μπούσνελ, εβραϊκού θρησκεύματος, αυτοπυρπολήθηκε μπροστά στην πρεσβεία του Ισραήλ στην Ουάσιγκτον και φωνάζοντας «Δεν μπορώ να είμαι συνένοχος στη γενοκτονία, ελεύθερη Παλαιστίνη». Τον πήγαν στο νοσοκομείο, τελικά πέθανε, υπέκυψε στα τραύματά του. Όταν εκτιλήσεται μια τραγωδία όπως αυτή, τη ζει κάθε μέρος της πολεμικής αεροπορίας, δήλωσε η σμήναρχος Σελίνα Νόγες, διοικητής της μονάδας του, σύμφωνα με ανακοίνωση που εξέδωσε. Εκφράζουμε τα πιο εγκάρδια συλληπιτήριά μας στην οικογένεια και στους φίλους τους μηνία Μπούσνελ. Οι σκέψεις και οι προσευχές μας είναι μαζί τους και σας ζητούμε να σεβαστείτε την ιδιωτική τους ζωή. Το Πεντάγωνο χαρακτήρισε τραγικό το γεγονός, το θάνατο του στρατιωτικού, και πρόσθεσε ότι ο Υπουργός Άμυνας Λόιτ Όστιν ενημερώνεται για την υπόθεση. Είπαμε ότι έκανε ζωντανή μετάδοση της αυτοπυρπόλησής του ο Χθανών Σμηνίας. Είδα ότι οι εβραϊκές οργανώσεις έκαναν ορονικτία για το θάνατό του, που τον συμπαρίστανται δηλαδή. Αυτά. Τώρα υπάρχουν δηλώσεις Αμερικανών βουλευτών και γερουσιαστών, οι οποίοι είναι υπέρ της ολοκληρωτικής εξασφάνισης των Παλαιστινίων. Η μία είναι η Κάθι Χόκουλ, δημοκρατική κυβερνήτης της Νέας Υόρκης. Αν κάποια μέρα ο Καναδάς, λέει, είμαι από τον Μπάφαλο, αν κάποια μέρα ο Καναδάς επιτεθεί στον Μπάφαλο, λυπάμαι φίλοι μου, δεν θα υπήρχε Καναδάς την επόμενη μέρα. Είναι μια φυσική αντίδραση, έχετε δικαίωμα να υπερασπιστείτε τον εαυτό σας και να βεβαιωθείτε ότι δεν θα ξανασυμβεί ποτέ. 2 εβραϊκές οργανώσεις, Jewish Voice for Peace και την καταδίκασε αυτή τη δήλωση. Εβραϊκό μέρος της Πολιτιακής Συνέλευσης σχολίασε ότι η Χόκουλ δικαιολογεί τη γενοκτονία και γελάει, είναι αειδιαστικό. Ο Μπράιαν Μάστ, ρεπουμπλικανός βουλευτής, λέει και αυτός δεν υπάρχουν αθώοι,
όλοι νεκροί, πρέπει να όλοι. Ο Μισελ Σάλτσμαν λέει έπρεπε να έχουν πεθάνει όλοι. Ο Άντι Όγκλς πρέπει, λέει, να φύγουν όλοι, θα νιώσουμε καλύτερα. Ο Μαξ Μίλλερ το ίδιο, ο Τόμ Κότον και ο Λίντσεϊ Γκράχαμ. Γίνεται παιχνίδι στη Φλόριντα με τον νόμο για τις αμβλώσεις, μπρος πίσω, επειδή είναι προεκλογικός, ενώ οι Ρεπουμπλικάνοι θέλουν να τις απαγορεύσουν, λόγω του προεκλογικού τμήματος γίνεται ένα μπρος πίσω στην περιοχή. Ο Τραμπ υποχρέωσε σε παραίτηση την πρόεδρο του Ρεπουμπλικανικού Κόμματος, τη Ρώνα Μακ Ντάνιελ, και λέει στηρίζει το Μάικλ Γουότλι από τη Βόρεια Καρολίνα για την προεδρία, με συμπρόεδρο την ύφη του Λάρα Τραμπ, σύζυγο του γιου του Έρικ. Αυτό θεωρείται ότι έχει διχάσει το Ρεπουμπλικανικό Κόμμα. Επίσης, κάτι σημαντικό διάβασα, το Μίσιγκαν είναι μια περιοχή, ακριβώς επειδή μόνο, λέει, σε ένα εργοστάσιο υπήρχαν 100.000 εργάτες. Αυτοί, επειδή ήταν εργάτες, παραδοσιακά ψήφισαν δημοκρατικούς. Λέει, ο Τραμπ πλέον είναι πανίσχυρος στη λευκή εργατική τάξη, τα λεγόμενα μπλε κολάρα. Είναι άρθρο της Wall Street Journal και λέει ότι οι πολιτικές του έλαμψαν, του Τραμπ, έλαμψαν. Κατά τη θητεία του έβγαλα περισσότερα λεφτά από όσα είχα βγάλει ποτέ. Η οικονομική μου κατάσταση βελτιώθηκε. Ένας άλλος, ο James Benson το είπε αυτό, ένας άλλος, ο Τζο Πιζιμέντι. Απλά λατρεύω τον ενθουσιασμό του, το πόσο θετικός είναι. Μου αρέσει που λέει ως Αμερικανός ηγέτης ότι μπορούμε να είμαστε ξανά σπουδαίοι, ότι μπορούμε να είμαστε νούμερο 1. Είμαι χριστιανός, είμαι πατριώτης και έτσι τον στηρίζω, είπε ο Πίτερ Κίρσιτς. Όλοι αυτοί οι εργάτες που ήταν παλιά δημοκρατικοί. Επίσης εδώ το ίδιο άρθρο λέει, η Wall Street Journal, ότι ο Biden χάνει τον αραβικό πληθυσμό λόγω της τάσης του και αυτό θα παίξει ρόλο στην εκλογή. Κρατήστε το και αυτό. Τα κέρδη για τους μεγαλύτερους παραγωγούς πετρελαίου και φυσικού αερίου των ΗΠΑ σχεδόν τριπλασιάστηκαν υπό την προεδρία Biden, κυρίως λόγω του πολέμου, έτσι. 132% εκτινάχθηκε σε πάνω από 1,1 τρισεκατομμύρια δολάρια, σε σύγκριση με πτώση 12% τα πρώτα 3 χρόνια του Τραμπ, ο κύκλος εργασιών των 10 μεγαλύτερων εταιριών. Τώρα, ποιοι είναι οι πιθανοί αντικαταστάτες του Biden? Η Γκρέτσεν Γουίτμερ, δημοφιλής κυβερνήτης του Μίσιγκαν. Ο Ντίν Φίλιπς, 55 ετών, Εβραίος βουλευτής από το ιδιότυπο Δημοκρατικό Αγροτοεργατικό Κόμμα της Μινεζότα. Ο Τζάρεντ Πόλις, 48 ετών, έμπειρος πολιτικός που φημίζεται για την αποτελεσματικότητά του. Ο ομοφυλόφιλος δισεκατομμυρίουχος από το Κολοράντο δεν υποχωρεί σε σκληρά προοδευτικά ζητήματα και έχει βελτιώσει τις υποδομές και την πρόσβαση σε διαδίκτυο σε όλη την πολιτεία του. Γκάβιν Νιούσομ, 56 ετών, κλασικός κεντρώος δημοκρατικός. Η Καμάλα Χάρις, η γνωστή, και ο Άντι Μπέσερ, 46 ετών. Όλοι αυτοί είναι υποψήφιοι σε περίπτωση που λόγω αδυναμίας ή αν συμβεί κάτι ο Biden δεν μπορέσει να είναι υποψήφιος. Τώρα, αύριο κονταροκτυπιούνται, σε εισαγωγικά φυσικά, ο Biden και ο Τραμπ στο Τέξας. Μεταβαίνουν την ίδια μέρα, φυσικά σε απόσταση 500 χιλιόμετρων ένας από τον άλλον, και θα είναι στα σύνορα και οι δυο, γιατί ο Biden, επειδή νιώθει ότι χάνει ψήφους από την πολιτική που ακολούθησε στο μεταναστευτικό, πήγε εκεί για να σταματήσει τις διαρροές. Γιατί και εδώ έτσι γίνεται, κάθε μέρα έχουν κυλιόμενες δημοσκοπήσεις και βλέπουν προς τα πού φεύγουν οι ψηφοφόροι. Γιατί φεύγουν, και εκεί προσπαθούν να θεραπεύσουν το λόγο για τον οποίο έχουν τις διαρροές. Γι' αυτό εκεί η επίσκεψη. Οι εισαγγελείς του Μανχάταν, προσέξτε αυτό, ζητούν από το δικαστή που υποπτεύει την ποινική υπόθεση του Τραμπ σχετικά με τις πληρωμές χρημάτων που αφορούν τη συγκάλυψη να επιβάλλει εντολή σιωπής. Λέει λοιπόν ότι ζητούν από τον δικαστή να απαγορεύσει τον Τραμπ να κάνει δηλώσεις που στοχοποιούν μάρτυρες, ενόρκους και δικαστές,
διότι όταν κάνει δηλώσεις και περιπαικτικές εναντίον τους, τότε οι οπαδοί του αρχίζουν και στέλνουν απειλητικά μηνύματα και λέει δεν γίνεται, δεν μπορεί να γίνει έτσι δίκη. Τώρα, εδώ κάντε διπλή και τριπλή υπογράμμιση. Οι Αμερικανοί κατέχουν ήδη το 40% της καλλιεργήσιμης γης στην Ουκρανία και θα το χρησιμοποιήσουν για να επιτεθούν στους αγρότες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σήμερα η Καργκίλ, η Μονσάντο και η Ντιπόντ κατέχουν το 40% της καλλιεργήσιμης γης της Ουκρανίας. Από αυτές τις συμφωνίες το Κίεβο έλαβε. Είναι νόμος πώλησης γης που την υπέγραψε ο Ζελένσκι, έτσι. Από αυτές τις συμφωνίες πώλησης γης, το Κίεβο έλαβε 17 δισεκατομμύρια δολάρια σε δάνεια από το Δούνο του και από τις 3 εταιρείες. Μόνο η Μονσάντο, ανεξάρτητα ή μέσω ενδιάμεσων εταιριών, αγόρασε το 78% του ταμείου γης της περιοχής Σούμι. Το 56% της περιοχής Τσερνίχιβ είναι τις περιοχές που αποχώρησε η Ρωσία πέρυσι. Το 59% της περιοχής στη Χερσόνα, το 47% της περιοχής Νικολάεφ. Και πήρε ως ενέχειρο το 34% της γεωργικής γης του Κιέβου και του Ντνίπρο-Πετρόβσκ. Τι έλεγα χθες, ότι είναι τέτοιες οι συνθήκες καλλιέργειας που ό,τι και να κάνει η Ευρώπη δεν πρόκειται να τους ανταγωνιστεί. Είναι τεράστιες εκτάσεις. Εκεί γίνεται οργανωμένη μηχανοκαλλιέργεια, χαμηλά κόστη είτε εργατικά, είτε τα λιπάσματα, είτε η συλλογή, τα πάντα, και έτσι δεν μπορούμε να τους ανταγωνιστούμε. Δείτε παρακάτω με τα άλλα κόλπα. Λοιπόν, κρατήστε το αυτό λοιπόν, γιατί είναι οι άλλες πτυχές του πολέμου αυτές. Δεν έχουμε χρόνο δυστυχώς, έχουμε ωραία πράγματα, ωραία, ενδιαφέροντα. Ο Μακρόν, καταρχάς ο πρόεδρος της Σλοβακίας νομίζω, αποκάλυψε, μαρτυριάρης είναι, ότι λέει τα χαρτιά που πήραμε για την ημερήσια διάταξη φαίνεται ότι θα συζητήσουμε την αποστολή στρατευμάτων στην Ουκρανία, λέει. Οι ευρωπαϊκές χώρες του ΝΑΤΟ. Το έδωσε στον αέρα. Όντως ο Μακρόν είπε δεν είναι, λέει, στο πρόγραμμα, αλλά δεν αποκλείεται. Ήρθε ο Πρωθυπουργός, το επιβεβαίωσε, του Μακρόν, και έχουμε αντιδράσεις από όλες τις χώρες, και εδώ δεν ξέρω, εκεί οι Βαλτικές ή οι Βρετανοί συνήθως, ως συνήθως με τον τρόπο το γνωστό, είπαν δεν πρόκειται να στείλουμε μαζικά στρατό. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ήδη είναι ίσως εκεί η SAS ή κάποιοι άλλοι. Τέλος πάντων ο Μητσοτάκης είπε δεν επιτίθεται τέτοιο θέμα. Εγώ δεν ξέρω ποιος πιστεύει τους πολιτικούς. Πάντως, εάν στείλουν στρατό στην Ουκρανία, αυτό σημαίνει, οι νατοικές χώρες, αυτό σημαίνει τρίτος παγκόσμιος πόλεμος. Άλλωστε, αυτό δήλωσε και ο Πεσκόφ και η Ζαχάροβα. Πάντως, πιθανότητα εξ αυτού του λόγου, χθες είδαμε να πηγαίνουν στην Ρωσία, εκτός και αν ήταν προγραμματισμένο, αυτοί οι κατευθυνόμενα βλήματα πυρηνικά YARS, που είναι ίσως τα πιο σύγχρονα πυρηνικά όπλα που έχουν οι Ρώσοι. Δεν μπορώ να καταλάβω. Είχαμε αντιδράσει και μέσα στη Ρωσία από το Μελανσόν, από το Φιλίππο και από την Λεπέν, που ο Σλοβάκος, είπαμε, ο Φίτσο, Σλοβάκος Πρωθυπουργός, επικαλέστηκε ένα έγγραφο που απαριθμεί τα θέματα που θα συζητηθούν στο Παρίσι και το οποίο θα σας προκαλούσε ένα τριχύλα, ο Μαρτυριάρης. Αυτά τα θέματα, είπε, υπονοούν ότι ορισμένα κράτη-μέλη του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης εξετάζουν το ενδεχόμενο να στείλουν στρατεύματα στην Ουκρανία σε διμερή βάση. Δεν μπορώ να πω για ποιο σκοπό ή τι θα κάνουν εκεί. Αυτή η συνάντηση στο Παρίσι είναι η επιβεβαίωση ότι η στρατηγική της Δύσης για την Ουκρανία έχει αποτύχει πλήρως. Άμα τα λέγαμε εμείς αυτά θα μας λέγαν κάπως έτσι. Είπαμε η Τσεχία είπε όχι, η Γερμανία είδα πριν από λίγο είπε όχι. Θα κάνουμε ό,τι απαιτείται ώστε η Ρωσία να μην μπορέσει να κερδίσει αυτόν τον πόλεμο, είπε ο Μακρόν. Δεν υπάρχει συνένεση σήμερα για την αποστολή επισήμως χερσαίων στρατευμάτων. Όμως τίποτα δεν μπορεί να αποκλειστεί. Θα κάνουμε ό,τι απαιτείται ώστε η Ρωσία να μην μπορέσει να κερδίσει αυτόν τον πόλεμο. Δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται, παιδιά. Δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται. Πάμε να δούμε τώρα. Ο Γάλλος πρόεδρος, εξερχόμενος
από την... ο Μαρκ Ρούτε, εξερχόμενος από τη Σύνοδο, είπε ότι δεν είναι στην ημερήσια διάταξη. Πολλοί κόσμος που λέει ποτέ σήμερα είναι ο ίδιος που έλεγε ποτέ άρματα μάχης, ποτέ αεροσκάφη, ποτέ πήραν μακράς ευέλειες πριν από 2 χρόνια. Είπε ο Γάλλος πρόεδρος Μακρόν. Ο Ρούτε είπε δεν υπάρχει τέτοιο ενδεχόμενο. Ας έχουμε την ταπεινότητα να διαπιστώσουμε πως συχνά δρούμε με 6 έως 12 μήνες καθυστέρηση. Αυτός ήταν ο σκοπός της απόψινής συζήτησης. Όλα είναι δυνατά αν χρησιμεύουν για να πετύχουμε το στόχο μας. Τώρα, αναβάθμιση στρατιωτικής βοήθειας. Ομάδα κρατών προτίθεται να παραδώσει στο Κίεβο πυράβλους μέσου και μακρού βελληνικούς, είπε ο Μακρόν. Θα κάνουμε ό,τι απαιτείται για να κερδίσουμε τον πόλεμο. Επίσης η Γαλλία σκέφτεται να στείλει από παροπλισμένα αεροσκάφη μαχητικά Mirage 2000, τα οποία παροπλίστηκαν το 2022, άρα είναι σε άριστη κατάσταση, είναι μακράς αποθήκευσης δηλαδή, άρα μπορούν να τα βγάλουν και να τα στείλουν μετά από λίγους μήνες, να τα στείλουν που μπορούν, λέει, κάποια από αυτά να εκτοξεύσουν και τους πυράβλους Σκάλ. Ενώ τα λέει όλα αυτά, την ίδια στιγμή λέει, μερικές φορές ο ουκρανικός τομέας τροφίμων παρουσιάζεται λανθασμένα είτε ως εχθρός πρώτων πυλών, είτε ως η Αλεπού στο κοτέτσι. Δήλωσε ο εκτελεστικός πρόεδρος της Ουκρανικής εταιρείας με κοτόπουλων, είναι μία HP, ο Τζον Ρίτς, και είπε ότι μας στοχοποιεί ο Μακρόν. Σοκαρίστηκα αρκετά με το πώς η ΜΕΧΑΠ θεωρείται αντίπαλος των Ευρωπαίων αγροτών και κατά της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Λέει λοιπόν ο Μακρόν, δεν βοηθάμε, λέει, επειδή διευκολύνονται οι εισαγωγές προϊόντων και κτηνοτροφικών και ζωοτροφών από την Ουκρανία. Δεν βοηθάμε, λέει, την Ουκρανία. Δεν πάει τίποτα στην Ουκρανία. Πάνε, λέει, στους πλούσιους και στους άλλους που έχουν τη γη. Τον κάνουμε πλούσιο εις βάρος των αγροτών, λέει ο Μακρόν για αυτόν τον τύπο. Δεν μας ενδιαφέρει να κερδίσει ο άνθρωπος αυτός. Δεν είναι αυτό το ζητούμενο. Δεν βοηθάει την Ουκρανία. Και λέει ότι αυξήθηκαν κατά 47% οι εισαγωγές ουκρανικού κρέατος πουλερικών στην Ευρωπαϊκή Ένωση και έτσι χτύπησαν την παραγωγή στην Ευρώπη. Σας έχω πει, εάν βάλουν την Ουκρανία χωρίς σχεδιασμό στην Ευρώπη, θα τελειώσει ο αγροτικός τομέας σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τέλος. Και σας το απέδειξα πριν από λίγο. Ο Ζελένσκι έκανε, μιλώντας στο CNN, είπε, δεν μπορώ να καταλάβω πώς ο πρόεδρος Τραμπ μπορεί να είναι με το μέρος της Ρωσίας. Αυτό εξέφρασε ο πρώην πρόεδρος Τραμπ. Οι Ρώσοι λένε ότι έπιασαν ένα φορτίο με τοξικό αέριο, με το οποίο θα έκαναν προβοκάτσια οι Ουκρανοί στην Ζαπορίζια. Εδώ είχαμε επιθέσεις της, λέει, η Ουκρανία, λέει, κατέστρεψε 11 ντρόνς και 2 πυράβλους της Ρωσίας. Ο Πούτιν υπέγραψε διάταγμα χθες, με το οποίο επανειδρύονται επισήμως οι στρατιωτικές περιφέρειες της Μόσχας και του Λένιγκραντ που ήταν σε αδράνεια. Επίσης είδα ένα βίντεο, δεν το είδα να καταστρέφεται φυσικά, ότι με βάση το οποίο λένε οι Ρώσοι ότι κατέστρεψαν το πρώτο αμερικανικό άρμα Abrams Mi-1 στην Αυδέευκα, την περιοχή της Αυδέευκα. Το Ισραήλ, λέει, έστειλε συστήματα έγκαιρης προειδοποίησης για επιθέσεις πυράβλων και μη υποδρομένων αεροσκαφών στην Ουκρανία. Τη σχετική εξέλιξη επιβεβαίωσε ο μόνιμος εκπρόσωπος του Ισραήλ στον ΟΗΕ, Γκιλάτ Ερντάν. Αυτά λοιπόν προς το παρόν, και θεωρώ ότι ίσως το πιο σημαντικό θέμα για τα δικά μας τα εθνικά είναι αυτό που μας είπε ο Γκιουρ Ντενίζ, ότι είναι θεόσταλτη αποστολή στην Τουρκία να επικρατήσει στις θάλασσες στην περιοχή μας, και ότι αυτό θα γίνει μόνο όταν αναγνωρίσουν οι Αγγλοσάξονες την ανεξαρτησία της Τουρκίας να δρά στην περιοχή. Κρατήστε το αυτό. Λοιπόν, αυτά. Καληνύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά.